Γεια σου, το όνομα σου? Είμαι η Ολυμπία. Ολυμπία, έχεις τέλειο όνομα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι σαν αρχαία θεά, ειλικρινά. Για πες μας τι φοράς σήμερα. Φοράω ένα φόρεμα, είναι από Stradivarius. Τα παπούτσια είναι επίσης από Stradivarius. Είναι παλιό σχέδιο βέβαια. Η τσάντα είναι από Coach. Coach. Κοσμήματα δεν φοράω. Σήμερα δεν φοράς κοσμήματα, δεν πειράζει. Έχεις τη φυσική σου λάμψη και έχουμε ακριβώς τα ίδια χρώματα. Δεν ξέρω αν το πρόσεξες. Ναι, σήμερα είμαστε μάτσι-μάτσι. Έχεις αγαπημένο άρωμα? Το αγαπημένο μου άρωμα είναι το Baccarat. Το 540 συγκεκριμένα. Τέλειο, για κάνε έτσι λίγο να δούμε και το ωραίο σου μαλλί. Καλά. Τέλεια. Κραγιονάκι. Τώρα θυμάμαι, από Kiko είναι ένα gloss και από Seventeen είναι ένα μολύβι. Δεν θυμάμαι τώρα απόχρωση, θα σας γελάσω. Ωραία. Αυτά. Ευχαριστώ. Κι εγώ.